πιθανότερο είναι να μπει και από την μπαλκονόπορτα της κουζίνας. Βρίσκεστε στον πρώτο όροφο και η πρόσβαση είναι σχετικά εύκολη. Όμως κάτι πρέπει να κάνετε. Είναι επικίνδυνος. Ακόμη και να ξέρατε ποιος είναι, χωρίς αποδεικτικά στοιχεία δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Είναι πολύ προσεκτικός. Δεν έχει αφήσει κανένα στοιχείο. Σας το είπα, φορούσε γάντια και το πρόσωπο ήταν κουκουλωμένο.